Καλησπέρα, Max. Hello, Max. Hello. Thank you for being here, first of all. Thank you for having me. It's an honor to come on the show. Να σημειώσω λοιπόν ότι και αυτή η συνέντευξη θα είναι στα αγγλικά και θα υπάρξει και μια μετάφραση αφού τελειώνουν οι καλεσμένοι με τις ερωτήσεις από τα ζυζάνια. Και μιας και το είπα αυτό, μαζί μου έχω τη Μαρισόφη, το Μάκη και τη Ζωή, οι οποίοι θα κάνουν μερικές ερωτήσεις στο Max. Οπότε θεωρώ ότι είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε με την Μαρισόφη. Okay. You have visited many festivals, right? What similarities and differences do you see with our festival? Do you like it? Yes, it's an amazing festival, and I'm so lucky that I've been able to travel here. I mean, it's just amazing how, you know, the whole village is sort of included in the festival, and you can see posters for the Olympia Festival and all the shops around the town. Yeah, there really is no other festival like it. Ρωτήθηκε ο Max ότι έχει επισκεφτεί πάρα πολλά φεστιβάλ στον κόσμο. Ποιες είναι οι διαφορές και οι ομοιότητες που βλέπει στα άλλα φεστιβάλ και στο δικό μας. Και ο Max μας απάντησε ότι αρχικά είναι πολύ ευγνώμων που βρίσκεται στο δικό μας φεστιβάλ και του αρέσει πάρα πολύ που τριγυρνάει στην πόλη και γενικότερα όλη η πόλη είναι, υποστηρίζει το φεστιβάλ και βλέπει, ας πούμε, για παντού αφίσες για το φεστιβάλ σε μαγαζιά και γενικότερα στο δρόμο. Can I move on with the next question, which is really important to make a start? So, tell us about your movie. How did you come to Kimmer Zizanio? And the title of the movie, of course. So, my film is called The Telltale Heart, and I worked on it over the past year or so, and it's a stop-motion animated adaptation of a short story that I that I like. The story? No, so the story is old. It's from the 1850s, and it's by an American author called Edgar Allan Poe. Sort of a classic gothic story. Okay, οπότε η Ζωή ρώτησε τον Max. Ζωή, μπορείς να ξανακάνεις λίγο την ερώτηση, γιατί ξέχασα. Τη μετάφραση δεν χρειάζεται καν. Να μας μιλήσει, να μας πει το τίτλο της ταινίας του, λίγα πράγματα για αυτή και πώς βρέθηκε τελικά στην Κάμερα Ζάνιο. Ναι, οπότε ο Max μας απάντησε ότι είναι ένα project το οποίο το δουλεύει εδώ και 1,5 χρόνο. Η ιστορία είναι γραμμένη και μάλλον παρμένη από τον Edgar Allan Poe και η ταινία του είναι φτιαγμένη με την τεχνική stop motion, είναι animation ταινία δηλαδή, και έχει έρθει φέτος στο φεστιβάλ μας στα πλαίσια της Κάμερας Ζάνιο. In your Q&A in Camera Zizanio, that it's your first time doing a stop motion animation. So, which was the difficulties that you had to surpass, let's say? Οπότε να πω ότι τον ρώτησα, επειδή άκουσα στο συνεδριακό κέντρο ότι είναι το πρώτο του stop motion animation, να μας πει ποιες δυσκολίες συνάντησε, μιας και ήταν η πρώτη του φορά. So I suppose I had some experience in other aspects of animation, but some new challenges for me in particular were making the puppets and sort of ensuring that they, you know, I could position their limbs and sort of animate them well on screen. So I had to sort of do a few puppets before I got some that I was happy with. Ο Max μας είπε ότι έχει ξαναδουλέψει λιγάκι με το animation και η δυσκολία που αντιμετώπισε κατά κύριο λόγο ήταν με τις κούκλες τις οποίες έπρεπε να δημιουργήσει και το πώς θα τις στήσει για να κουνιούνται σωστά με το stop motion και ότι έπρεπε να δημιουργήσει μερικές κούκλες πριν από την ταινία για να τις έχει προετοιμασμένες, ας πούμε. Λοιπόν, εγώ ήθελα να ρωτήσω για τις παραγωγές, ότι δηλαδή περιβάλλονται μόνο από τις μικρού μήκους animation. So, your productions concern only short animated films, right? Why do you prefer this? I suppose I started doing animated films when I was young because I sort of had ambitious ideas for movies that just wouldn't be possible to make as a kid, you know, with live action and no budget. So I sort of turned to animation to sort of flesh out visions for sort of larger scope stories than would
typically be possible with, you know, a live action film. And yeah, I suppose I just came to like the genre. Οπότε μας είπε ότι ασχολήθηκε με το animation κυρίως γιατί έβλεπε ταινίες από παιδάκι, live action ταινίες με ηθοποιούς, και δεν υπήρχε το budget, ας πούμε, για να τις αναπαράξει και να δημιουργήσει κάτι ανάλογο δικό του. Οπότε έκανε μια στροφή προς το animation, το οποίο είναι λίγο πιο προσιτό, και με αυτή την στροφή ήρθε να αγαπήσει και αυτό το χώρο, και γι' αυτό ασχολείται και με το animation πλέον και ίσως το εξερευνεί και το ανακαλύπτει. Okay, after all these animated films, are you interested now to move on? To live action? Yeah. Yes, and I have a live action film that I'm hoping to do over Christmas. It's definitely smaller in scope, but it still involves building sets and, you know, of course, working with cameras and stuff, which is, you know, a field that I'm not particularly familiar with, but it'll be an interesting challenge to try and overcome, I guess. It's different, isn't it? Yeah, I suppose it's a different sort of mentality to making it, because you can film as much as you want, whereas in animation you have to very carefully plan out the shots that you want to do, because you don't want to do extra work. Yeah. Οπότε ο Μάκης ρώτησε, έχοντας πει όλα αυτά, αν τον ενδιαφέρει να προχωρήσει σε live action ταινίες. Προφανώς ο Μάξ θέλει να προχωρήσει και σε live action ταινίες και να ασχοληθεί και με αυτό το χώρο, και μάλιστα μας είπε ότι έχει και κάποια πλάνα για αυτά τα Χριστούγεννα να γυρίσει μία ταινία, και μας είπε ότι είναι λίγο πιο δύσκολο, θεωρεί, από το animation, γιατί στο animation έχεις, ας πούμε, να σκηνοθετήσεις και να διαλέξεις μερικές συγκεκριμένες σκηνές και να τις αποθανατήσεις και να τις τραβήξεις μάλλον, ενώ στο live action ασχολείσαι και με ηθοποιούς, οπότε κάμερες, φώτα, ήχο, μικρόφωνα, οπότε οι δυσκολίες είναι λίγο περισσότερες, αλλά είναι αρκετά φιλόδοξος και αισιόδοξος. Can I move on with the next question? I heard from Makis, he said to me that you were creating a lens. So if you can tell us more things about it. Η ερώτηση που έκανα είναι ότι έχουμε μάθει ότι έχει δημιουργήσει ένα δικό του φακό, και να μας πει λίγα περισσότερα πράγματα γι' αυτό. Yeah, well, I've sort of recently become interested in optical design with lenses, and I'm working on making a very bad camera lens, but it's definitely an interesting project to work on, and you know, I've been seeing some good results with it. And hopefully it'll be ready to shoot something on soon. But yeah. How can an 18 years old kid, you're a young man, have all this optical engineering knowledge? So I suppose it sort of, or I started looking into it this summer. But I have a little bit of knowledge about physics and stuff, so yeah, it's definitely an interesting field. Ο Μαξ μας είπε ότι έχει ξεκινήσει τον τελευταίο καιρό να ασχολείται με το πώς μπορείς να δημιουργήσεις ένα φακό μιας κάμερας. Είπε ότι ο ίδιος θεωρεί ότι πάει να φτιάξει έναν πολύ κακό φακό. Εγώ ήθελα να το απαντήσω να μην είναι τόσο σκληρός με τον αυτό του, είναι μόνο 18 και δεν είναι και ένα εύκολο πεδίο. Το είπε και ο ίδιος ότι πρέπει να έχεις γνώσεις φυσικής και για το πώς γενικά το φως διαθλάται. Αλλά εν τέλει νομίζω μας είπε ότι είναι και γι' αυτό αισιόδοξος και ότι θα ήθελε να το προχωρήσει μέχρι το τέλος. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω γιατί επέλεξε να κάνει τέτοιου είδους ταινία, δηλαδή το horror, ας πούμε. So why did you choose the horror genre for your latest short animated film? Well, I've always been a fan of horror movies ever since I was a little kid. So it sort of is, it's a, you know, it's a genre that's very close to my heart. And I also think it's a good sort of device to easily instill emotions in the audience, because, you know, it's easy to make someone feel uncomfortable or, you know, uneasy with a film. I suppose, you know, certain other emotions to instill are might be a little harder. Okay, ο Μάξ μας είπε ότι ασχολείται και του άρεσε το horror από μικρό παιδάκι.
Και θεωρεί ότι είναι ένα πάρα πολύ καλό, ένα πάρα πολύ καλό είδος ταινιών, γιατί του φαίνεται εύκολο να μπορέσει να αποτυπώσει και να κάνει μάλλον ένα κοινό να νιώσει λίγο άβολα, λίγο περίεργα, να το τρομάξει ίσως, και πιστεύει ότι το να ξυπνήσεις διαφορετικά συναισθήματα από αυτά που ανέφερα είναι λίγο πιο δύσκολο, οπότε γι' αυτό ασχολείται και με το horror τον τελευταίο καιρό. My next question is, I heard in the Q&A that it's you made the dolls, let's say the characters, but the building is not actually physical, you didn't make it, so if you can elaborate. Η ερώτηση που έκανα είναι ότι ο Max, όπως είπε και νωρίτερα στο Q&A, το κτίριο και πολλά από τα μέρη της ταινίας του δεν τα έφτιαξε ο ίδιος, δεν ήταν φυσικά και ουσιαστικά τα έκανε με πρόγραμμα. Αν μπορεί να μας πει λίγα περισσότερα πράγματα γι' αυτό. Last summer I got the chance to work in a studio in London called Dimension Studio, which specializes in something called virtual production, which is rather than filming in front of a green screen, you film in front of a giant LED wall, which has sort of live updating backgrounds, and it looks much better than green screen in my opinion. And so for this film, it started out as just sort of a small experiment to try and translate the virtual production techniques and workflows to stop motion. And it also helped me not have to build an entire house. I could just build the chairs and tables, and then the backgrounds could be on a computer monitor. Ο Μαξ λοιπόν ασχολήθηκε και δούλεψε σε ένα εργαστήρι από ό,τι κατάλαβα στο Λονδίνο, το οποίο λέγεται Dimension Studios, στο οποίο σου μαθαίνουν μια διαφορετική τεχνική κινηματογράφου, η οποία αντί να δουλεύεις με ένα green screen και να σου δίνει το τοπίο το green screen, δουλεύεις με μια μεγάλη οθόνη LED, η οποία στην ουσία ανανεώνει τα τοπία και τα προχωράει ένα και τα εναλλάσσει, αντί να είναι απλά ένα green screen και μετά να προσθέτεις εσύ το εφέ πάνω σε αυτό, και θεωρεί ότι είναι και μια πολύ πιο ωραία μέθοδος και ότι φαίνεται καλύτερα στο γυαλί. Να προσθέσω, Χάρη, ότι δεν δούλεψε σε εργαστήρι αλλά σε εταιρεία, να σε διορθώσω λίγο. Ναι, δεν θυμάμαι τι ήταν. Επαγγελματικά. Και αυτή είναι γενικά μια τεχνική που ακόμη δεν έχει έρθει στην Ελλάδα, αλλά έχει πολλά ωφέλη, κυρίως γιατί μπορεί το θέμα σου να πάρει το φωτισμό από την LED οθόνη, το οποίο δεν συμβαίνει με το green screen, που έχει πολύ περισσότερες δυσκολίες έτσι. Ναι, οπότε είναι μια πολύ πρωτοπόρα τεχνική και είναι πολύ ενδιαφέρον το ότι έχει καταφέρει να δουλέψει σε ένα τέτοιο στούντιο. Ευχαριστώ, Μάγκη, για την assist. Παρακαλώ. Οπότε νομίζω αυτές ήταν οι ερωτήσεις που είχαμε σήμερα για τον Max. Να τον ευχαριστήσουμε κιόλας τον Max. Max, thank you for being here. Thank you so much for having me on. It's truly an honor. Thank you. Και να ευχαριστήσω και τα Ζιζάνια, την Μαρισόφη, τον Μάκη και τη Ζωή που ήταν μαζί μου και κάναμε αυτή την υπέροχη συζήτηση. Και θα συνεχίσουμε με τον επόμενο καλεσμένο μας σε λίγο. Thank you.